Ευχαριστούμε πολύ που είναι μαζί μας και μας στηρίζουν σε αυτή την προσπάθεια να αλλάξουμε τα δεδομένα στο Δήμο της Νέας Σμύρνης. Ανθρώπους από τη γενιά της Αντίστασης και της ΕΠΟΝ, τη Βούλα την Κοτσίδου, το Βασίλη τον Λασκαρίδη, την Έλλη την Αγριανάκη που είναι και πρώην Δημοτική Σύμβουλος εδώ στην πόλη μας, τη Στεργίου την Ολυμπία, τον Δημήτρη τον Κωνσταντινίδη. Ευχαριστούμε τον Ευρωβουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον Νίκο τον Χουντή, και τον Βουλευτή του ΣΥΡΙΖΑ, τον Δημήτρη τον Τζουκαλά, που μας κάνουν την τιμή να είναι εδώ μαζί μας. Όπως και ο Πρόεδρος της Ένωσης Γονέων και Κηδεμόνων, ο Γιώργος ο Οικονόμου, και ο Πρόεδρος του Συλλόγου των Εργαζομένων στο Δήμο της Νέας Σμύρνης, ο Μιλτιάδης ο Παπουτσής. Επίσης, ευχαριστούμε πολύ που παρευρίσκονται και στηρίζουν το ψηφοδέλτιο της Περιφέρειας και το ψηφοδέλτιο του Δήμου για να ανατρέψουμε το δίδυμο Τζουλάκη και Κουτελάκη, για να φέρουμε επιτέλους την άνοιξη στη Νέα Σμύρνη τους πρώην Δημοτικούς Συμβούλους, το Βασίλη τον Ανιφαντή, τη Ζάνου την Έλλη που είναι πρώην Αντιδήμαρχος, την Ώρα την Κατσέλη, την Πελή την Τίνα, αλλά και την Ερμήνα την Κυπριανίδου, την Περιφερειακή Σύμβουλο Αττικής, και βέβαια τον Κωστή το Μερκουράκη που δίνει την ίδια μάχη με εμάς για να διώξουμε τον Γιάννη Σγουρό, για να διώξουμε το Χατζηδάκι από το παλιό Φάληρο ως υποψήφιος δήμαρχος Παλαιού Φαλήρου, ανοίγοντας τον δρόμο για τη νέα γενιά, ανοίγοντας τον δρόμο για τη μεγάλη αλλαγή, ανοίγοντας τον δρόμο για να φύγουν όλοι αυτοί που μας έφεραν ως εδώ.